Ποια είναι η κύρια πηγή εισοδήματος που έχετε? Κοίτα, εδώ και 1,5 χρόνο δεν υπάρχει πηγή εισοδήματος. Okay. Ποια είναι η όψη για τη μητέρα μου? Η Λιλή μπαίνει ακριβώς αυτές που πρέπει να μπει. Έκανε ένα deal και το deal. Εγώ έχω πει όχι σε άλλες αρκετά. Δηλαδή έκανα deal, είπα ναι, θα βάλω και ο άλλος ήταν παπατζής. Κοίταξε, αν λέμε για τη συγκεκριμένη γυναίκα. Γενικά. Έχει balls, αντρικά balls. Ναι, δηλαδή είναι πολύ δυνατή. Ναι, τα έχουμε νιώσει τα balls. Με έχετε βάλει 150 ώρες και κάθομαι έτσι. 150 ώρες. Έβγαλα εδώ από τις 150 ώρες που δεν κουνιόμουν, αλήθεια σου λέω, χρήστηκε μια φλέβα. Κόψα τώρα. Τι εισόδημα έχεις? Μην βάζεις χέρι στον άνθρωπο. Και μου λέει φεύγουμε. Πάμε. Λέω τι έγινε? Μου λέει φωτιά, δεν σταματάει με τίποτα. 10 λεπτά κρεμιόμουν. Πού θα την κουβαλείς, θα πάει γλυφάδε μάνα μου. Και ένα shitcoin θέλω. Ένα σύνδικο είναι, αλλά μπορεί να το πω και να βέγει στο Θεό. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Άρα. Είχαμε ξεκινήσει λίγο πιο δυνατά, οπότε να ρίξουμε τους τόνους Ναι. για να το βρούμε στην πορεία. Είμαστε εδώ πέρα με τον συνεργάτη φίλο, ο κύριος Γιοχάη. Και πολύ καλός φίλος. Έτσι. Ποια Είμαστε συνεργάτης και γείτονες. Είμαστε και οι καρέκλες δίπλα-δίπλα στο στούντιο. Πάντα. Είναι, νομίζω και η μητέρα μου έχει πει, λέει τα καλύτερα για εσάς. Και εγώ την αγαπώ πολύ. καλό Ο παιδί. πιο συμπαθής. Και υποβολέας καμιά φορά. Ξέρεις που λέει, τι λέει και έτσι. Ναι, δεν ακούει. Ναι, μου λέει, τι είπε, τι Ναι, λέει. δεν κατάλαβε. Αφού δεν ακούω πολύ Να πούμε καλά. ότι έχει ακουστικά και δεν ακούει. Δηλαδή ακουστικά, πάει με ναι. εντασσόμετρο, Όχι, δεσιμπελόμετρο. λέει, δεν δουλεύει. Λέει το Ναι, δεν πατάκι. δουλεύει πολλές Και έρχονται φορές και εκεί αυτό. και λέει, μιλήστε, λέει, και ακούγεται μέχρι απέναντι το ακουστικό. Μια χαρά ακούω, Πολύ σας ωραία. ακούω πολύ Τέλεια. καλά, προχωράω. Όχι, το χρησιμοποιείς και σαν δικαιολογία. Άμα κανείς σου λέει βλακίες, ξέρεις, λες, παιδιά, δεν ακούω. Μου το έχει όχι, πει το αρκετές χρησιμοποιώ. φορές. Ναι, πολύ καλό. Μου το έχει πει αρκετές φορές. Και όταν κάποιος λέει διάφορα, κάνω και αυτό. Και τελειώνει το ιστορία. Και κλείνει το σύστημα. Τι δουλειά κάνεις? Κάνουμε πολλές δουλειές. Οκ. Έχουμε, δηλαδή, διάφορα πράγματα που κάνουμε, αλλά το τελευταίο έχει σχέση με κρύπτος. Ωραία. Τι κάνουμε στα κρύπτος, Οκ. τι είναι αυτό που γίνεται. Εσείς ξέρετε τις χρηματιστηριακές με το παλιό μοντέλο. Δηλαδή, θες να πουλήσεις μετοχές, θες να αγοράσεις μετοχές, έπαιρνες μια χρηματιστηριακή και έλεγες πού είναι οι πολιτές, πού είναι οι αγοραστές. Σωστά. Αυτό είναι ανοίξει το παρελθόν. Τώρα υπάρχουν decentralized χρηματιστηριακές, τα λεγόμενα decentralized finance. Δεν χρειάζονται ούτε πολιτές ούτε αγοραστές. Τι χρειάζεται? Ένας κουβάς Ωραία. και από τη μια μεριά οι επενδυτές βάζουν Ethereum, Ωραία. γιατί μιλάμε για κρύπτος, και από την άλλη μεριά βάζουν δολάρια. Οι επενδυτές. Μου πεις τι είναι αυτοί οι επενδυτές και για ποιο λόγο υπάρχουν. Θα δεις. Χωρίζουν λοιπόν εδώ, βάζουν τα μισά τους λεφτά σε Ethereum, τα μισά σε δολάρια. Εσύ έρχεσαι λοιπόν και θες να πουλήσεις Ethereum σε μια decentralized χρηματιστηριακή, η οποία δεν μπορεί να σου φάει τα χρήματα, δεν μπορεί να τα ξοδέψει, γιατί τα χρήματα είναι στο wallet σου. Δεν φεύγουν από το wallet σου. Δεν τα έχει κανείς τρίτος για να σου κάνει συναλλαγή. Αυτό είναι το advantage. Έτσι λοιπόν εσύ θες να πουλήσεις Ethereum. Πας λοιπόν, τοποθετείς ένα Ethereum εδώ μέσα Ωραία. και απ' την άλλη τραβάς το δολάριο. Γιατί πουλάς Ethereum για να πάρεις δολάρια. Ωραία. Εντάξει. Εγώ που είμαι επενδυτής που έχω βάλει τα χρήματα μου εδώ, η αξία δεν άλλαξε. Είναι ίση αξία από εδώ. Είναι λιγότερα Ethereum από εδώ, περισσότερα δολάρια. Δεν άλλαξε κάτι, αλλά εσύ η προμήθεια που πλήρωσες την πήρα εγώ. Οκ. Έτσι, χωρίς να υπάρχουν αγοραστές και πολιτές, με αυτό το μοντέλο γίνονται οι χρηματιστηριακές οι οποίες είναι decentralized. Αυτό υπάρχει ήδη, δεν το κάνω εγώ. Ωραία, Αυτό ναι. είναι ένα μοντέλο που άρχισε πριν 3 χρόνια περίπου. Αυτό όμως έχει ένα ρίσκο. Ενώ από προμήθειες που βγάζουμε 70% χρόνο, 120% χρόνο, που είναι φοβερό και απίστευτο, αλλά είναι αλήθεια. Αν ανέβει η αγορά πάρα πολύ, ξαφνικά λέει το Ethereum αρχίσει κάνει ράλι, θα έρθει ο κόσμος και θα αρχίσει να παίρνει τα Ethereum. Να τα παίρνει όλα. Ναι. Δεν μένει τίποτα. Και απ' την άλλη θα βάλει δολάρια. Ξαφνικά το pool θα μείνει μόνο με δολάρια. Σωστά. Ενώ εγώ είχα βάλει μισά Ethereum και μισά δολάρια. Σωστά. Και τα Ethereum ήταν καλό που ήταν μέσα, γιατί αν ανέβαινε η αγορά θα έπαιρνα την αξία του Ethereum. ναι. Τώρα πια έχω μόνο δολάρια σαν επενδυτή. Οπότε έχω χάσει. Έχω χάσει από το rally. Στο λέω στο περίπου. Ναι, αυτό. ναι. Οπότε πάρα πολλοί κόσμοι φοβάται να το κάνει αυτό όταν η αγορά τρέχει προς τα πάνω. Φοβάται και θα χάσει περισσότερα από ό,τι θα βγάλει τις προμήθειες. Εμείς έχουμε φτιάξει ένα σύστημα λοιπόν που χετζάρει αυτόν τον κίνδυνο Οκ. με 0 κόστος, με πάρα πολύ μικρό έως 0 κόστος και κερδίζει και από τις δύο παιδιές. Κερδίζει και τις προμήθειες και αν ανέβει η αγορά, κερδίζει και προς τα πάνω. Οκ. Οπότε σε συμφέρει να κάνεις αυτή τη διαδικασία, όχι κατευθείαν στο decentralized χρηματιστηριακό τοπίο. Coinbase, ας πούμε. Είναι μια πλατφόρμα που λέγεται uniboo.com, δεν έχει ανοίξει ακόμα στο κοινό. Το site δουλεύει, σου εξηγεί περίπου πώς δουλεύει. Θα ανοίξει περίπου σε 2 μήνες. 3 max. Αυτό το decentralized περιγράφεις είναι το αντίστοιχο Coinbase ή μια άλλη εφαρμογή που λέγονται είναι HPC. κάτι σαν το Coinbase, αλλά δεν είναι centralized. Λέγεται Uniswap. Το νούμερο 1 exchange αυτή τη στιγμή λέγεται Uniswap. Και είναι το πιο μεγάλο decentralized exchange και το πιο efficient σήμερα. Ωραία. Εμείς βασιζόμαστε πάνω στο Uniswap. Αντί να ανοίξει θέσεις κατευθείαν στο Uniswap, να κάνεις αυτό που περιέγραψα, το κάνεις μέσω ημών, μέσω Uniboo. Έτσι δεν χάνεις αυτό το πράγμα, αυτό το opportunity Άρα cost. μπορείς να επενδύσεις και όταν ανεβαίνουν, όχι μόνο όταν χάνει την τιμή. Εσύ βάζεις τα χρήματά σου για liquidity, για να δίνεις liquidity για να μπορούν οι τρίτοι να αλλάζουν. Και αν ξαφνικά γίνει rally,
εσύ θα πάρεις το κέρδος αν τα χρήματά σου να είναι σταθερά και να μην αλλάζουν. Οκ, άρα την πλευρά των χρημάτων. Ακριβώς. Το επενδύει των χρημάτων. Θα είναι σαν τα Ethereum όμως να μείνουν ακίνητα. Okay. Ενώ δεν θα είναι ακίνητα. Το κάνουμε εμείς με ένα. Το κατάλαβα κατά 30%. Ναι, θα το βρω και πιο μετά λίγο περισσότερο. Ακριβώς. Πολύ ωραία, οκ. Και επιχειρηματικά με τι άλλο ασχολείστε ή ασχολείστε με κάτι άλλο, είναι μόνο. Κοίτα, ασχολιόμουν με mining στο Καζακστάν, όπου είχαμε πάρει εκτάσεις. Mining, bitcoin. Υγιείς, επενδύσεις σε ρεύμα κτλ. 5 χρόνια το κάνουμε αυτό. Αποφάσισε η κυβέρνηση του Καζακστάν να μην επιτρέψει το mining, το κλείσανε. Okay. Ανέβηκε η τιμή του ρεύματος από τα 3 cents στα 10 cents, Ωραία. στα 15 cents. Και τα κλείσαμε όλα μετά από 5 χρόνια operations. Αποφασίσαμε να πάμε στη Ρωσία και με το που πήραμε την απόφαση, σε μια εβδομάδα έγινε πόλεμο στη Ρωσία. Καλά πήγε αυτό. Πήγε πάρα πολύ καλά. Πολύ ωραία. Τα έχουμε αφήσει όλα εκεί, δεν έχουμε κάνει τίποτα. Okay. Και κάνουμε και άλλα πράγματα. Εντάξει. Ασχολούμαστε με φωτοβολταϊκά, όπου έχουμε μια επένδυση στο Μεσολόγγι σε περίπου 18 ΜΒ φωτοβολταϊκά κτλ. Τώρα είναι διάφορα, πρέπει να σκεφτώ. Ποια είναι η κύρια πηγή εισοδήματος που έχετε? Κοίτα, μέχρι πριν 1,5 χρόνο η κύρια πηγή ήταν bitcoin mining. Εδώ και 1,5 χρόνο δεν υπάρχει πηγή εισοδήματος. Είμαστε invest σε 100 πράγματα και περιμένουμε να αρχίσουμε να βγάζουμε. Εντάξει, κάπως έτσι είμαστε κι εμείς τώρα. Ναι. Με αυτά που επενδύουμε και αρχίσουμε. Δηλαδή, πώς δεν μου ξανατύχει αυτό. Ίσως ήταν μια συγκυρία που ξαφνικά όλα έγιναν μπαμ. Και τώρα ουσιαστικά επενδύουμε σε πολλά πράγματα. Δηλαδή, τώρα θα αρχίσουμε να βγάζουμε από τα φωτοβολταϊκά. Okay. Τώρα το χτίζουμε τώρα δηλαδή. Ποιο θεωρείτε ότι είναι το μέλλον ή να το πω έτσι, ένα industry που θα επενδύατε? Ποιο θεωρείτε ότι είναι το μέλλον για αυτή τη χώρα, έτσι, όχι γενικά? Δεν θα μιλήσω για AI και αυτό που έχει γίνει τσίκλα και AI και βλακές και αυτά. Αλλά για μένα το μέλλον. Καλά, επειδή ασχολούμαι με το finance, γιατί είχα μια εταιρεία, το Zulu Trade, δεν ξέρω μια πλατφόρμα κτλ. Ναι. Οπότε είναι αυτό που με ενδιαφέρει πιο πολύ. Αυτό που θα αλλάξει τον κόσμο πάρα πολύ είναι το decentralized finance. Okay. Είναι το μεγαλύτερο πράγμα στα cryptos. Αυτό που λέει το Uniswap, αυτό το μοντέλο, είναι αυτό που θα αλλάξει. Θα εφαρμοστεί και σε πάρα πολλά άλλα πράγματα. Θεωρείτε και στις τράπεζες π.χ. Βεβαίως, θα υπάρχουν τράπεζες οι οποίες θα είναι trustless. Βέβαια. Okay. Χωρίς να υπάρχει κανένα point στο κέντρο. Ναι, ακριβώς. Ωραία, μακάρι να γίνει, νομίζω θα βοηθήσει. Το πιστεύω πάρα πολύ. Γενικά τα cryptos τα πιστεύω, αλλά πιστεύω στο μοντέλο όλο αυτό το revolutionary. Okay. Ποια είναι η όψη σου για τη μητέρα μου? Το πρώτο που θα πω είναι η γυναικάρα. Το πρώτο. Okay. Το δεύτερο που θα πω ότι είναι τρομερά δυναμική, τρομερά καλή, σκέφτεται τον κόσμο, είναι γλυκιά. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Να είσαι καλά, αγόρι μου. Την αγαπάω πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Στο Dragons, η εμπειρία σας, με μία λέξη, πώς θα περιγράφατε τον Dragons? Την πραγματικότητα, έτσι, όχι, εδώ δεν είμαστε αντένα. Κοίτα, τον Dragons δεν θα πω καλά λόγια ή κακά λόγια, θα σου πω τι αισθάνομαι. Όπως αισθάνετε εσείς. Αισθάνομαι ότι ο περισσότερος κόσμος έρχεται για να διαφημιστεί στον Dragons. Αυτοί που έχουν μεγάλο value, οι πολύ καλοί δηλαδή, το 80% των καλών έχουν τεράστια αποτίμηση. Οπότε δεν συμφέρει να μπει. Το 5% που είναι καλοί και έχουν μικρή αποτίμηση, αυτούς μπαίνουμε. Οκ, άρα είναι πολύ μικρό ουσιαστικά το pool της επένδυσης. Δηλαδή στα 100 άτομα που έρχονται, εγώ θα μπορούσα να μπω σε 2. Το ότι μπαίνω σε 6-7, το κάνω πιο πολύ για. Ξέρεις. Το λέει έτσι. Τέλος πάντων. Καταλάβαμε. Αλλά το ουσιαστικό value είναι σε 2. Οκ. Δηλαδή σε αυτό το Dragon, ναι. Για μένα το καλύτερο business που μπήκα και μπαίνω τώρα, as we speak, είναι το απομηχανής, αν το έχεις δει. Απομηχανής. Ναι. Είναι ένα marketplace το οποίο τι κάνει, φοβερό. Έχεις ένα site και πουλάς Power Health, παράδειγμα. Και οι τιμές σου είναι πιο ακριβές από τον άλλο 100 ανταγωνιστών. Λογκάρεις στο απομηχανής και σου δείχνει όλων των site τις τιμές και σου αλλάζει τις τιμές σου αυτόματα να είσαι φτηνότερες από τους άλλους. Με ένα κλικ. Εσύ, αυτό, όχι. Όχι. Okay. Το μοιραζόμαστε τώρα. Είσαι εκτός. Ναι, είναι εκτός. Όπως να συζητήσουμε λίγο το είναι εκτός, γιατί έχει βγει και στο Λούμπεν πλέον που λένε ότι είναι εκτός μόνιμα. Δηλαδή δεν είναι εντός καν το παιχνίδι. Η Λίλη είναι πραγματική, κάνει αυτό που πραγματικά πρέπει να κάνει. Και εμείς αυτό πρέπει να κάνουμε σε όλα. Δηλαδή. Είπαμε, σε 100 επενδύσεις 2 είναι καλές. Και υπάρχουν άλλες 3 που είναι ίσως να μπούμε. Η Λίλη μπαίνει ακριβώς αυτές που πρέπει να μπει. Δεν είναι τυχαίο που πήγε με τη Μυρκέτα, έκανε ένα deal και το deal γάμισε. Το deal δεν νομίζω να ξαναγίνει τέτοιο deal. Κάναμε μισό εκατομμύριο τζίρο σε 6-7 μήνες. Θέλω να σου πω ότι έκανε ένα deal και ήταν πραγματικά bingo. Ξέρει τι θα μπει. Αυτό είναι ο σωστός τρόπος. Ποια είναι η άποψή σου που λένε, θες να απαντήσεις στον κόσμο όλο αυτό που λέει, που έγινες και
έτσι... Είναι viral. Ναι, viral στο... Επενδύω όχι μόνο σε ό,τι έχουν σχέση στο φαρμακείο, γιατί Ναι. και γι' αυτό δεν μπορώ να σε βάλω στο φαρμακείο, άρα δεν επενδύω. Επενδύω σε αυτά που είμαι έτοιμη και να βάλω χρήματα και να προσφέρω ό,τι μπορώ βέβαια, και από το χρόνο μου και από τις συμβουλές μου, και ξέρω ότι θα το τρέξω. Να επενδύσω ή να πω ότι θα μπω και μετά να παγώσω ή να μην μπω βέβαια. κλπ. Δεν το κάνω ποτέ. Δεν κοροϊδεύει τον κόσμο. Δηλαδή, εμείς μπορούμε να πούμε. Με συγχωρείς Ναι, τώρα, ο κύριος που ήταν κάτω ήρθε, πήρε μένα όταν ήταν να έρθει και μου λέει πάρτε εσείς τον Λέον και τον Δημήτρη τον άλλον. Μα γιατί του λέω πάρτε τους εσείς. Όχι εγώ, εσείς κύριε Πρέγατα, σας. Η μαμά. Η μαμά για όλους. Ναι, Ακριβώς. το έχω. Λοιπόν, θα καθόταν μέχρι το βράδυ τώρα. Αν δεν... Η Λιλή, να σου πω διαφορά και από του άλλου. Αλία, Από ναι. εμάς. Ο Λιλή ξέρει που θα επενδύσει σίγουρα. Όταν πει ναι, είναι ναι 100%. Δεν λέει όχι. Εγώ έχω πει όχι σε άλλα, σε αρκετά. Δηλαδή έκανα deal, είπα ναι, θα βάλω και ο άλλο ήταν παπατζή. Δηλαδή δεν ήξερε ποιοι είναι οι ανταγωνιστέ του, δεν ήξερε πόσο θα πουλήσει. Δεν έχω ξαναδεί το πράγμα. Οπότε αυτό δεν το κατάλαβα στο στούντιο. Ναι. Η Λιλή το πιάνει όμω. Έχει... Μόνο αν είναι σίγουρη θα πει ναι. Μόνο αν είναι σίγουρη. σε 4 και Ναι, στα 4 μια χαρά. θα πω. Ακόμα και στην Κική. Είδες, έχει κάνει investments. Κοίταξε να δεις. Δηλαδή, Εδώ- δηλαδή, α πούμε, εγώ έχω κάνει λιγότερα από τη Λιλή. Και όμως Ο κόσμος- είδες, επειδή παίζονται τα επεισόδια με Ακριβώς. αυτή τη σειρά και όχι με το... Με έχουν ρίξει τη σειρά. Δηλαδή το έχουν ρίξει, το έχουν κάνει σχεδόν επίτηδες. Την έχουν κάνει silence με κάποιο τρόπο. Οπότε, αν βάλουμε αριθμητικά το πόσο έχει επενδύσει η μαμά, με σένα, με κάποιον άλλον που είναι πολύ λιγότερα, υπάρχει κάποιος που δεν έχει μπει πουθενά. Βέβαια. Και δεν έχει. Δηλαδή, εγώ μπει σε ένα λιγότερο από τη Λιλή. Έχω μπει ένα λιγότερο. Και αλλά ο κόσμο ναι. έχει κολλήσει με αυτό το πράγμα. Ναι, κατάλαβες. ναι, ναι. Ξέρεις τι κάνανε σε μένα, Ναι. βάλαν δύο μπροστινά. Τα δύο που επένδυσα στην αρχή, μετά κάνουν κάτι Κοιλιά. μέχρι το τέλος. Σούπερ Κική ήταν προηγούμενη Παρασκευή και απόψε το άλλο. Ναι, ναι. Αρχή και τέλος. Και έτσι Εδώ ταιριάζει βλέπει ο κόσμος, ότι κάτι που εγώ- συζητάγαμε πριν, ότι με τις γυναίκες. Κοίταξε. Οι γυναίκε είναι έξυπνε, αλλά αν λέμε για τη συγκεκριμένη γυναίκα, Γενικά. έχει balls, αντρικά balls. Ναι, δηλαδή ναι, είναι, balls. είναι πολύ δυνατή. Εντάξει. Ναι, τα έχουμε νιώσει τα μπόλτsi σε αρκετές φορές, σε Είναι, διάφορα είναι, σημεία. είναι του δυνατή σώματος γυναίκα. μας. Ξέρω, Έχει τσαγανό. Έχει τσαγανό. Ξέρω, Ναι, Δεν και αλλιώς μπορεί να το δεν είναι πεις, τυχαία όπως το γυναίκα. πες με την Δεν είναι ελληνική τυχαία λέξη. Έχει τσαγανό. Είναι όντως έτσι. Όχι, είναι πλεονέκτημα. Ότι μια γυναίκα έχει τσαγανό. Φοβερό. Θα ξαναπήγαινε στον Dragons. Κοίτα, θα σου πω, θα ακουστεί λίγο αστείο όλο αυτό που θα σου πω, αλλά εγώ μου αρέσει το φαγητό. Το καλό φαγητό. Οκ. Το έχει καταλάβει. Ναι. Κάτι έχω ακούσει. Μπράβο. Στα διαλύματα λοιπόν, μα είχαν ένα φαγητό που δεν το τρώει, τι να σου πω. Ούτε ο σκύλο μου. Οκ. Δεν έχει χειρότερο φαγητό. Και αυτό δεν έτρωγα ποτέ. Χειρότερο φαγητό δεν έχει ξαναδεί. Οκ. Ούτε να φαγητό. Δεν μα πληρώνετε. Φράγκο. Δεν μα ταΐζετε. Ρε φιλέ. Έτσι. 150 ώρες. Βάλε 150 ώρες και κάθομαι έτσι. 150 ώρες. Έβγαλα εδώ από τις 150 ώρες που δεν κουνιόμουν, αλήθεια σου λέω, χρήστηκε μια φλέβα. Έπαιρνα αντί 2-20 μέρες για να φύγει η φλέβα. Δηλαδή, να σου πω κάτι. Δεν είναι ζωή αυτή. Πες Ρε φίλε. τα, Sorry δηλαδή. πες Δεν τα, μας πληρώνετε, δεν μας ταΐζετε. Έχει μας. Την πήραμε την απάντηση. Ναι. Ε, Δεν ξέρω. Δεν νομίζω Πες μου λίγο, δύσκολο. είχες φάει κάτι με μία μάκα, τι έπαθες, πες μου λίγο. Λέω, να στο Κοίταξε, θυμίσω με εγώ. χρησιμοποιούν σαν πειραματόζωο με το φαγητό. Οκ. Και ήρθε ένα τύπο εκεί με μια εφεύρεση Θεσσαλονικιός, νομίζω ήταν αυτό. Ναι, ήταν ο Παχουλός. Ο Παχουλός, αυτός ναι. ο- Και μου λέει. Έφτιαχνα Πολύ τα ωραίο, δικά λέει, το σύνορα. κοίμενο. Τον πήρα εγώ εδώ, φταίω εγώ τώρα. Πήρα, πάμε να Δοκιμάσω δοκιμάσουμε. λοιπόν αυτό. Πάω. Δεν προλαβαίνω να γυρίσω. Αισθάνομαι μια κράμπα εδώ δεξιά. Ξέρεις, κοιτάω την κάμερα με ύφος ότι υδρότα. Ότι κάτι δεν πάει καλά. Το επισπεύσαμε το επεισόδιο και με το που κλείσαν τις κάμερες εξαφανίστηκα σε δευτερόλεπτα. ξέρεις. Λοιπόν, θα Οκ. ξέρεις πόσο θα δουν αυτό το podcast. Τιμήσουμε. Ο τύπος συγγνώμη κιόλας. Μπορεί να Μα, βάλετε μπίψη. Είμαι αυτός μου, γι' αυτό. Λέω, γελάμε άνετα. Μπορείτε να... μπορείτε Αλλά να- εσύ με βοηθάς, που είσαι και εσύ χαβαλές. γι' αυτό. Εντάξει, είσαι παρέα, άνετα. Κόψτε Σε παίρνω τηλέφωνο να μου κάνεις διάθεση. Θέλετε να συζητήσετε κάτι περαιτέρω επιχειρηματικό να πείτε, θες να Εγώ θα ρωτήσεις θέλω κάτι να πω εσύ? για τον Λέον ότι είναι πραγματικά εξαιρετικό παλικάρι. Πολύ ωραίος τύπος, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι πολύ απλός. Μιλάς πολύ ωραία μαζί του. Ούτε ύφος έχει, κάτι που ξέρεις ότι δεν μου αρέσουν εμένα αυτά τα πράγματα. Έτσι. Με ξέρεις. Να το χαλαρώσουμε. Έτσι. Οπότε μπορώ ανά πάση στιγμή και να σηκώσω ένα τηλέφωνο να του ζητήσω κάτι, να σηκώσει το τηλέφωνο να μου μιλήσει για κάτι κλπ. Ωραία. Άμα θέλετε, εσείς μπορείτε να αποχωρήσετε, να προχωρήσουμε σε ένα δεύτερο β' Δεν το σκέλος. κοιτάσαι τώρα. Μαμά, ο τύπος διαχειρίζεται τα πράγματα πολύ καλύτερα. Δεν έχουμε θέμα. Εντάξει, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, ξέρεις ότι ο Χάρης περιμένει εσένα να σε δει για να έρθει. Έλα ρε. Να μα την Παναγία. Έτσι είπε. Τον πήρα και μου λέει: άσε να δω λίγο του Λέων πρώτα και μετά θα έρθει. Ναι, μα θα έρθει ο Χαρίς, εντάξει. Ναι, παιδιά έφυγα.
Είναι ελεύθερη. Μπράβο. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ που ήρθες, εντάξει, για άλλη μια φορά. Γιατί εγώ δεν σε ξέρω, δεν είμαι κάποιος. Εγώ, εντάξει, μαμά είναι λίγο. Είδα εγώ τα TikTok που κάνει και μ' άρεσε. Εντάξει. Προσπαθούμε. Τι έχουμε. Κάτι πάτσα. Τώρα έγινε αυτό. Ναι. Μην βάζεις χέρι στον άνθρωπο. Καλή μην το... Καλή άστα να βάλει. Κάτσε ήσυχος. Άμα θες να πλησιάσεις, θα μας το πεις μετά. 2, 1. Για τρίτη φορά λοιπόν ευχαριστώ που ήρθες. Μιας και συνεργάζεσαι με τη μητέρα και εμένα δεν με ξέρεις, οπότε ευχαριστώ που μου κάνεις την τιμή να συζητήσουμε. Θα ήθελα να μάθω τι πραγματικά κάνεις. Γιατί, τι κάνεις. Δηλαδή, καλά είναι βασικά. Καλά είσαι, μπράβο, Ναι, ωραία. δόξα τω Θεώ, Πώς ζεις, τι κάνεις, everyday, δηλαδή... Τι κάνω, ξυπνάω το πρωί. Ναι. Τι ώρα. 8. Τόσο, μπράβο. Ναι. Πάμε. Ξυπνάω το πρωί, πίνω ένα γρήγορο εσπρεσάκι. Παίρνω ένα βιβλίο, ένα τετράδιο που έχω που γράφω κάτι πράγματα που ασχολούμαι τώρα με αυτή την πλατφόρμα που σου έλεγα. Με το hedging, αυτά με τα options που κάνω και όλα αυτά. Πάω σε ένα συγκεκριμένο καφέ τη Γλυφάδα που λέγεται Βούλα, που λέγεται Νότος, πάνω στη θάλασσα. Έχω συγκεκριμένο τραπέζι που το έχω εκεί πέρα. Κάθομαι στο Νότος, ανοίγω το τετράδιο και γράφω αυτά που πρέπει να γράψω. Ωραία. Σκέφτομαι το βράδυ να κοιμάμαι. Κάθομαι κάτι αυγουλάκια ειδικά που ξέρουν αυτά που τρώω το πρωί τα αυγουλάκια μου. Ξαναπίνω δεύτερο καπουτσίνο. Και κάτι 11 η ώρα ξαναπάω σπίτι και ό,τι έχω γράψει τα βάζω στο κομπιούτερ μέχρι το απόγευμα, μέχρι που βραδιάζει, ας πούμε. Εκτός αυτού έχω πάρα πολλά τηλέφωνα, κάποια meetings με διάφορες άλλες δουλειές που κάνω κτλ. Αυτή είναι η μέρα μου. Και μετά το απόγευμα βλέπω την κόρη μου. Η οποία σχολεία από το σχολείο κτλ. Έχεις οικογένεια, έχεις μια κόρη και. Έχω μια κόρη, ναι. Ωραία, εντάξει, πολύ ωραία. Τι εισόδημα έχεις, τι βγάζεις κάθε μήνα? Δεν βγάζω τίποτα τώρα. 0. Άρα δεν έχεις και φορεία. Το τελευταίο 1,5 χρόνο δεν βγάζω τίποτα. 0. Όταν λέω 0. Τι net worth έχεις περίπου στο μυαλό σου? Κοίταξε αυτό. Έτσι, σαν ερώτηση. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ το net worth, αλλά το net worth αλλάζει. Εκεί που λες είμαι έτσι, γίνεται έτσι. Μετά από έτσι γίνεται αυτό που έγινε στο Καζακστάν που σου είπα πριν και από εκεί πας μείον. Μείον έτσι. Κάτι έχουμε αισθανθεί κι εμείς. Ναι. Ξέρεις, you never know, ας πούμε. Το net worth είναι... Το net worth αυτή τη στιγμή σε εμάς, επειδή κάνουμε μια επένδυση για ανέβα, αλλά δεν έχει cash, οπότε. Έτσι, με τα ίδια και εγώ τραβάω τώρα. Που είπα ότι εδώ και 2 χρόνια δεν έχω κανένα εισόδημα και ό,τι είχα από τα προηγούμενα χρόνια τα επενδύω. Ναι, από τις επενδύσεις που έχω κάνει, τώρα είναι να βγουν τα πρώτα χρήματα. Δηλαδή, άντε αμήν, γιατί δεν. Έτσι και εμείς του χρόνου. Κάνουμε ξενοδοχείο Σαντορίνη. Ναι, τέλεια, θα πάει πολύ καλά. Μεγάλη επένδυση. Θα πάει πάρα πολύ καλά. Έχει κάνει ένας κολλητός μου τώρα, το φτιάξε. Είναι πολύ. Ναι. Θα γίνει κάτι διαφορετικό, one-on-one το λέμε. Ωραίο όνομα. Το έχω τατουάζ εδώ. Έλα, ρε. Έχω και ρούχα, one-on-one. Μπορεί να κάνεις πρόμο του one and only. Μπορείς... Το είχα κάνει πριν το one and only, το one-of-one. Το είχα κάνει πριν 3 χρόνια, 4, απλά δεν είχε γίνει ακόμα. Τέλος πάντων, ναι. Το αισθάνομαι πάντως αυτό με το network και το cash flow. 100% θα πάει. Αλλά είμαι σε μια περίοδο η οποία πραγματικά είναι λίγο δύσκολη για μένα. Ναι, είναι και για μας δύσκολη. Είναι για μας αρκετά. Και η μητέρα μου έχει πιεστεί. Δύσκολη. Επενδύσαμε και στο εξωτερικό σε κάτι. Γιατί τα έξοδα μου δεν έχουν μειωθεί. Είναι τα ίδια που είχα πριν. Μπορεί και περισσότερα. Τα έχω φροντίσει να μην ανέβουν. Ναι, αλλά θέλω να σου πω, έχοντας τα ίδια έξοδα, έχω 0 έσοδα. Ναι. Οπότε τρως τα έτοιμα. Πολύ ωραία. Καλά πάει αυτό. Ναι. Εντάξει, όλα καλά. Δεν είναι πολύ εύκολο, αλλά. Θα μας πεις τι έγινε στη Μύκονο με το φουσκωτό, με το σκάφος. Κοίτα, θα σου πω όλη την ιστορία. Ωραία. Ήμασταν εκεί 14 Απριλίου, Πάσχα. Ήταν Μεγάλη Τετάρτη. Εκείνη τη μέρα λοιπόν το σκάφος είχε τελειώσει από μια τεράστια ανακαίνιση που το είχα κάνει, το οποίο διάρκησε 1,5 χρόνο. Και το σκάφος είναι καινούριο, όπως σου λέω, top. Εκείνη τη μέρα που ξεκινήσαμε τον Άγιο Κοσμά όμως, καθόμουν μέσα στο σκάφος, το κοίταγα και λέω: δεν ξέρω, δεν αισθάνομαι καλά εδώ μέσα. Μόνο αυτό είπα. Δεν αισθάνομαι καλά, δεν είπα κάτι άλλο. Με το που φτάνουμε στη Μύκονο, είχα και κάτι καλεσμένους κτλ. Στις 12 το βράδυ. Ένα ζευγάρι. Ήμουν εγώ με τη γυναίκα μου και ένα άλλο ζευγάρι. Στις 12 το βράδυ ακούω τρεξίματα πάνω. Κοιμόμουν, αλλά ξύπνησα από κόσμο να τρέχει. Ανεβαίνω πάνω και βλέπω τον καπετάνιο με το πρόσωπο με καπνούς. Μουτζούρις. Και μου λέει: Φεύγουμε. Πάμε. Λέω: Τι έγινε? Μου λέει: Φωτιά, δεν σταματάει με τίποτα. Και βλέπω μια φλόγα στο πίσω μέρος από το μηχανοστάσιο να βγαίνει. Πριν προλάβω να καταλάβω, μου λέει η κοπέλα: Παπούτσια και φεύγουμε. Κατεβαίνω κάτω εγώ να μαζέψω 2 πράγματα που έχω, κάτι λεφτά και κάτι τέτοια κλπ. Και βλέπω τη γυναίκα μου και αρχίζει και παίρνει ένα τα πουκαμισάκια και τα διπλώνει. Τη λέω: Παιδάκι μου, τι είσαι καλά? Τι διπλώνει? Και εγώ είμαστε. Τέλος πάντων, αρπάζω ό,τι μπορούσα να αρπάξω κτλ. Και πάω στην πλώρη του σκάφους. Η φωτιά ήταν από πίσω. Ναι.
Κάποια στιγμή μου λέει ο καπετάνιος, πετάξτε τα μου λέει αυτά που κρατάτε, ή ότι βάζετε τσέπες ό,τι μπορείτε, γιατί η φωτιά σε 2 λεπτά θα είναι εδώ μπροστά. Και ξαφνικά πήρε φωτιά όλο αυτό και ήρθε φωτιά όλη μπροστά. Και δεν είχαμε άλλο να πηδήξουμε στη θάλασσα. Αλλά πάλι ήταν πολύ ψηλά. Πού να πηδήξω στη θάλασσα. Είχε κρύο, ήταν 15 βαθμούς στη θάλασσα. Ναι, ναι. Άρχισα να κρεμιέμαι από τα ρέλια. Πόση ώρα άντεξες? 10 λεπτά κρεμιόμουν. Δηλαδή, Σοβαρά. μιλάμε πράγμα ρεκόρ. Και κάποια στιγμή άφησα τα χέρια και έπεσα μέσα, αλλά μου είχαν βάλει τη σχεδία από κάτω και έπεσα πάνω στη σχεδία. Okay. Λοιπόν, μετά, εντάξει, κάει και το σκάφος, δεν το συζητάμε. Okay. Μετά, με τις φωτογραφίες που βρήκαμε το βυθό και τα λοιπά, και είδαμε ποιο μέρος και γιατί υπάρχουν, καταλήξαμε ότι καήκαμε από 2 μπαταρίες. Δηλαδή, την ώρα που καήκαμε, είχα πει εγώ, ανάψτε τη γεννήτρια νούμερο 2. Το βράδυ βάζουμε τη βραδινή και το πρωί έχουμε την πρωινή. Okay. Με το που ανάψαμε τη βραδινή γεννήτρια, μετά από 5 λεπτά καήκαμε. Άρα έσκασε η μπαταρία. Δεν υπάρχει κάτι άλλο να γίνει και την ώρα. Δηλαδή είναι πολύ σπάνιο. Αλλά από πάνω από την μπαταρία, λέει, ναι, είχε το φίλτρο του πετρελαίου. Το οποίο επειδή η μπαταρία δεν σβήνει, να ξέρει. Αν και έχει μια μπαταρία, ό,τι και να κάνει δεν σβήνει. Η φλόγα πήρε στο φίλτρο αυτό και τα λοιπά και the rest is history. Okay. Νόμιζα ότι είχε τίποτα άλλα πράγματα μέσα. Είχατε τίποτα άλλα πράγματα πάνω και αυτά φουντώσανε. Όχι, δεν φουντώσανε. Εντάξει. Οκ. Ποιος είναι ο πιο συμπαθής εσάς από τους Dragons, από αυτή την εμπειρία? Κοίταξε. Όλους συμπαθώ. Γιατί ο καθένας είναι διαφορετικός. Ο Τάσος είναι τρομερά καλό παιδί, ευγενικός, έμπειρος κτλ. Ο καθένας έχει στην προσωπικότητα κάτι που δεν έχει κάποιος άλλος. Οπότε δεν μπορεί να πει ποιος μου είναι συμπαθής. Θα έλεγα ότι ο Μάλιος είναι ο πιο απόμακρος. Δεν τον συμπαθώ, προς Θεού, μην πω τίποτα. Ναι. Απλά δεν ξέρουμε από πού έχει. Παράδειγμα, το ρωτάμε, ξέρω εγώ, ποιες εταιρείες, πού επένδυσε, δεν υπάρχει καμία πληροφορία. Πού επένδυσε, πού έκανε αυτό. Είναι λίγο black box για μας ο Μάλιος. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή είναι ουρανοκατέβατος με το Αλεξίπτωτο, ας πούμε. Και δεν ξέρεις από πού, τι investments έχει για να μπορείς να σχηματίσεις το προφίλ κάποιανού, πρέπει να ξέρεις τι δουλειά κάνει. Αυτό δεν ξέρεις τίποτα. Δηλαδή είναι black box εντελώς. Οπότε δεν είναι το συμπαθούμε, είναι απλά δεν μπορούμε να τον πλησιάσουμε. Με ποιον θα έκανες παρέα, με ποιον κάνεις παρέα? Με τον Χάρη κάνω παρέα. Ωραία. Με τον Τάσο, τον οικονόμο, κάνω παρέα. Mm-hmm. Με την Μαρία Χαριστεφανή κάνω πολύ παρέα. Πολύ. Όποτε είναι εδώ είμαστε μαζί. Τώρα είχα πάει Αγγλία να τη δω. Okay. Και τη Λιλή θα ήθελα πολύ να κάνω παρέα. Αλλά η Λιλή έχει υποχρεώσεις. Ναι. Που είναι δύσκολο, ξέρει με τον άντρα και τα λοιπά. Και να δουλειές. Δεν είναι. Είναι και λίγο μεγάλη, είναι λίγο πιο δυσκίνητη. Αυτό θα λέγα. Ότι ίσως είναι πιο δυσκίνητη. Αν ήταν όμως. Είναι 70 χρονών κοντά, έτσι. Ναι, πού θα την κουβαλήσει, θα πάει γλυφάδε, μάνα μου. Είναι πιο δυσκίνητη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά θα ήθελα φουλ να κάνω παρέα. Ναι, έχει πλάκα ένα βράδυ, ένα Σάββατο να έρθει μαζί τη και φας και είμαστε όλοι μαζί. Θα κλάψει, θα δει τι γίνεται. Είναι show, πραγματικά. Ναι. Παίζει show. Οκ. Ποιο είναι ο μεγαλύτερο φόβο? Είναι κάτι που ρωτάω συχνά. Μην πεθάνω. Να μην πεθάνει. Μην πεθάνω, πρόσεχε. Μην πεθάνω στον ύπνο μου. Αυτό είναι τέλειο. Όχι, δεν είναι τέλειο. Okay. Γιατί δεν έχω σετάρει το τι θα γίνει αφού πεθάνω, τι πρέπει να γίνει. Δεν θα σε αφορά μετά, αλλά. Όχι, με αφορά. Okay. Αφορά. Είναι διάφορα θέματα τα οποία. Εγώ σε καταλαβαίνω. Τα οποία πρόσεχε, είναι θέματα τα οποία δεν σετάρονται. Δεν υπάρχει τρόπος να σεταριστούμε. Να πας δηλαδή σε δικηγόρους, να κάνεις. Δεν γίνονται. Είναι πράγματα τα οποία πρέπει να τα κάνω μόλις, δηλαδή, αν αισθανθώ ότι παθαίνω έμφραγμα, πρέπει να ανοίξω ένα χαρτί, να κάνω στήλο, να κάνω. Δεν ξέρω. Να μας πεις τι είναι αυτό που έχει στο μυαλό σου. Το φτιάχνω σαν σερβις. Δεν θες να μας πεις τι είναι αυτό το. Όχι, έχει σχέση, είναι crypto-related. Α, crypto-related, Ναι. Οκ, κατάλαβα. Καταλαβαίνεις. Οπότε αυτός είναι ο φόβος μου. Μήπως δηλαδή η κόρη μου δεν προλάβει να. Ναι, κατάλαβα. Πολύ ωραία. Ποια είναι η πιο δύσκολη στιγμή στη ζωή σου? Ποια ήταν η πιο δύσκολη στιγμή στη ζωή σου? Όταν αρρώστησε η αδερφή μου πριν 14 χρόνια, αν θυμάμαι καλά. Που είχε καρκίνο στο στήθος και φοβηθήκαμε πάρα πολύ. Οκ, όλα καλά όμως. Όλα καλά τώρα, ναι. Ποιον αγαπάς πιο πολύ στη ζωή σου, ποιος είναι η κόρη σου? Η γυναίκα σου? Και τη γυναίκα μου την αγαπάω. Αλλά πιο πολύ την κόρη μου. Εντάξει, με διαφορά. Εντάξει, με κάποια διαφορά σίγουρα. Γιατί η κόρη μου, ξέρεις, είναι άλλο. Είναι ένα κεφάλαιο ζωή μου το οποίο με έχει κάνει να αλλάξω το πώς βλέπω τον κόσμο. Δηλαδή, πριν έρθει η κόρη μου, ήμουνα εντελώς μαλά. Ήμουν πολύ πιο σκληρός. Με το που γεννήθηκε η κόρη μου, κατάλαβα, άρχισα να τα βλέπω τα πράγματα με μεγάλη διαφορά. Τι θα κάνεις το καλοκαίρι? Το καλοκαίρι πάω στη Μύκονο, λόγω των logistics που σου είπα πριν. Ναι. Και το σπίτι είναι εύκολη λύση. Πάμε από το σπίτι, καθόμαστε, δεν χρειάζεται να σκεφτούμε που θα μείνουμε, που θα κάνουμε. Και μας αρέσει η Μύκονος. Γιατί πάμε χωρίς να πάρουμε ένα φίλο μας τηλέφωνο. Όλοι οι φίλοι μας εκεί. Πάμε λοιπόν εκεί, λες τώρα ποιον θα πάρω το τηλέφωνο. Τον Τάδι είναι εκεί. Ο Τάδι είναι εκεί, ξέρεις, δεν χρειάζεται να σκεφτείς τίποτα. Μετά τον Dragons, έχεις δει κάποια διαφορά ως προς τις γυναίκες? Σε πλησιάζουν περισσότερες γυναίκες ή και άντρες?
άντρες με πλησιάζαν στο πρώτο Dragons. Οκ. Ήταν δύο οι οποίοι μου στέλνανε συνέχεια. Επιμένανε. Επίμενα, παιδιά, λέω, δεν με ενδιαφέρει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λέω, okay. Γυναίκες, κοίταξε να δεις. Με εξαίρεση μία, όλες οι άλλες γυναίκες που μου πλησιάζουν, λες και δεν υπάρχει είναι κατάσταση. Δεν θέλω να. Elaborate. Χάλια. Με πλησιάζουν χάλια γκόμενες. Εκτός από μία, ξαναλέω. Οκ. Εκτός από μία. Γενικά με πλησιάζουν χάλια γκόμενες. Θέλω να σου πω ότι δεν είμαι τυχερός σε αυτό το θέμα. Okay. Εκτός από μία, ξαναλέω. Άλλαξε τη ζωή σου καθόλου τον Dragon, δηλαδή θετικά ή αρνητικά ή. Καθόλου. Okay. Γιατί το λέω. Γιατί ο Σάκης μου έλεγε ότι θα αλλάξει τη ζωή στον Dragon και θα δεις ότι είναι το μεγαλύτερο πράγμα που έχει κάνει. Το μόνο που έχει αλλάξει είναι ότι βρίσκω reservations. Παίρνω τηλέφωνο και λέω γεια σας. Λέω βέβαια, λέει και τα λοιπά. Αυτό είναι πολύ. Okay. Μόνο αυτό. Αλλά εγώ δεν πολύ βγαίνω. Οπότε δεν είναι ότι μου αλλάζει αυτό κάτι. Και γι' αυτό δεν ξέρω αν θα ξαναπαίρνα μέρος στον Dragons. Γιατί ξοδεύω πάρα πολύ χρόνο για ραντεβού των Dragons κλπ. Δεν ασχολούμαι με τη δουλειά μου πάρα πολύ. Δηλαδή ξοδεύω τεράστιο χρόνο γι' αυτό. Δεν πληρώνομαι. Δεν τρώω καλά. Δηλαδή δεν αισθάνομαι appreciation. Άμα το φαΐ ήταν καλό, θα πήγαινες. Φαΐ σκέτο όχι. Σκέτο φαΐ, δηλαδή το καλύτερο. Θα σου είχαν κάτι μόνο για πάρτι. Κοίταξε, αν έχουν σεφ εκεί και μαγείρευε μέσα στον Dragons και τα λοιπά, μπορεί να καθόλου. Μπορεί να το σκεφτώ, να είναι καλύτερο. Γιατί 150 ώρες δεν είναι λίγες. 150 ώρες, ναι. Κάτι μου είχε πει η μαμά 2-3 φορές ότι το παλεύετε και. Ταλαιπωρία μεγάλη. Οκ. Υπάρχει κάποια επένδυση που ξεχώρισε για σένα ή να το πω αλλιώς, όχι θετικά, κάποια επένδυση που είπες τι κάνει αυτό εδώ. Που ξεχώρισε θετικά ή αρνητικά. Όχι, συγγνώμη. Αρνητικά. Προσπαθώ να το πω ευγενικά. Τι κάνεις μάλλον. Δηλαδή, τι ήρθε να. Το 90%. Πολύ ωραία. Πολύ ενδιαφέρον. Και κάτι τελευταίο πριν κλείσουμε. Μία συμβουλή πραγματική για τα cryptos ή κάποιο shitcoin που βλέπετε να ανεβαίνει. Να βάλουμε κάποια. Shitcoin δεν είναι. Είναι το μόνο regulated coin με σφραγίδα του SEC. Δηλαδή το SEC το έχει κάνει regulate, το έχει κάνει approve. Ωραία. Και είναι βασισμένο στο bitcoin, που σημαίνει ότι είναι το layer 2 coin του bitcoin. Φτιάχνει ότι είναι δηλαδή τα layer 2 του Ethereum θα είναι το πρώτο στο bitcoin. Και λέγεται STX. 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 Ξαναλέω, το μόνο regulated. Άρα δεν έχει κάποιο θέμα. Δεν θα έχει στο μέλλον κανένα θέμα γιατί είναι, είναι regulated και το κοιτάει, είναι monitor συνέχεια από την Αμερικάνικη Επιτροπή Κεφαλαγοράς. STC. STX. STX. Ωραία. Το οποίο είναι σαν το bitcoin σκέψου, αλλά είναι το layer 2. Όλα τα layer 2 έχουν ανέβει πολλές φορές παραπάνω από τα κύρια νομίσματα. Ωραία. Και ένα shitcoin θέλω. Ένα shitcoin, αλλά μπορεί να το πω και να βέγει στο Θεό, ξέρεις. Αυτό θέλουμε να πάει. Ναι. Δεν ξέρουμε, αλλά ξέρεις κάτι, υπάρχουν πολλά. Ας πούμε, υπάρχει το Pepe. Ωραία. Το οποίο όμως εγώ δεν παίρνω τέτοια πράγματα. Okay. Δεν έχω αγοράσει ποτέ. Μια φορά αγοράσα για την πλάκα. Ναι. Το Pepe και το Shiba Inu, εντάξει, είναι παλιά αυτά. Κάποιο που να βλέπετε τώρα, γιατί βγήκε ένα coin with dog hat, τέλος πάντων. Το Dogecoin. Όχι, dog with hat. Dog with hat. Και πήγε στο Θεό. Όλα αυτά τα coins, τα shitcoins, έχουν μια περίοδο που ανεβαίνουν. Ναι, και μετά έχουν μια περίοδο που όχι μόνο dump. 0. Οπότε ξέρεις, δεν το παίρνω σοβαρά. Έχεις ακούσει κάποιο που πάει όπως το Pepe, δηλαδή πριν ένα χρόνο που τώρα είναι. Το Pepe όμως, δεν είχε κάποια ιστορία από πίσω. Δηλαδή, με αρέσει τα coins που έχουν story. Δηλαδή, το STX είναι πραγματικά το Ethereum του Bitcoin. Θεωρείς θα κάνει 100 επί 10 επί 1. Και τώρα είναι στα $3,5. Okay. Με τα calculations που έχω κάνει, εγώ το πιστεύω ότι μέσα στη διετία θα έχει πάει γύρω στα $8. Άρα double. Ναι. Πολύ ωραία. Κοίταξε, πριν 2 μήνες είχε $1,5. Τώρα έχει 3,5. Έχει 3,30. Αλλά ανεβαίνει το Bitcoin 5%, αυτό ανεβαίνει 20%. Έχει δηλαδή ένα effect τέτοιο. Πολύ ωραία. Αλλά ξαναλέω είναι regulated. Δεν μας κορδέψει κανένας. Ναι. Είναι fully monitored από το SEC. Πολύ ωραία. Οπότε we trust. Ωραία. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για τον χρόνο σου. Ωραίος. Και εσύ, ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ ωραία. Παιδιά, είστε ευχαριστημένοι. Όλοι είναι STX τώρα, περίμενα να δεις.